Κοίτακε. Έτσι μην πάρω παραμάζω. Πού τερματίζω εγώ. Εσύ κόλλωρα. Εγώ κολλώνω. Ταμπέλα. Ταμπέλα για να είναι το λίγο. Εντάξει, αφού είναι πράσινο. Αυτό το φανάρι είναι πράσινο. Κάτσε να φύγει. Ναι, μα το φανάρι είναι πράσινο. Δεν πάω να σηκώσει και μετά ξαναπώ. Θανάση, τραβάς! Δεν τραβάς, αφού είναι μπέρα ακόμα. Δεν πειράζει, άστο εκεί. Να μην έχει λίγο περισσότερο. Γιατί είναι το θέμα... Δείξτε μας όλους. Δηλαδή, εννοείται. Αυτή δεν τραβά καλά ρε. Αυτό είναι... Έλα! Ανάψε το κοινό. Εντάξει, στήθηκε άλλος, δεν σβήσε και τα φώτα. Είναι και έρευμα. Πάρε ρεύμα. Πάλι με να μένει, ναι. Ναι ρε, σιγά. Βοηθάει λίγο. Ναι. Πώς εκείνη θυμάται. Έχει αμάξι μπροστά. Ένα έχει έχασα, προχώρα! Προχώρα! Προχώρα, ένα έχει, τέλος! Το είπα! Το είπα! 5 γολόνες.